Γεια σας, Granos Gamer here και σήμερα κάνουμε Minecraft Survival επεισόδιο 2. Λοιπόν, τώρα εγώ λέω να πάμε να μαζέψουμε λίγα υλικά και να κατασκευάσουμε το σπίτι μας. Εδώ. Τώρα είναι λίγο βραδάκι, αλλά θα καταφέρουμε. Θα ξημερώσει λιγάκι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε κάνοντας ό,τι wood έχουμε σε ένα stack και 5. Οκ. Λοιπόν, θα πάω να κόψω άλλο λίγο. Πάω να κόψω άλλο λίγο χωρίς να με διαφύγει και το creeper, γιατί αν έχετε δει το προηγούμενο επεισόδιο έχουμε μια πολύ καλή σχέση εγώ και το creeper. Πάμε. Πήρε ο γιος μου πάρει χαμπάρι. Εδώ. Τέλεια. Εδώ είμαστε. Εδώ αυτό. Εδώ αυτό. Εδώ αυτό. Και εδώ και αυτό. Ξέρω εγώ, εκεί η έρημος είναι γεμάτη. Φύγε. Φύγε κολότριχα, φύγε κολόπραμα, φύγε, έτσι. Φύγε, άντε. Λοιπόν, λιγάκι ξημερώνει και εμείς δεν έχουμε πυρσούς, όχι. Απλά θα βάλω λίγους πυρσούς εδώ γύρω, πάνω σκεπή και τέτοια για να μην σπουδάνουν τέρατα. Το σπίτι είναι κάπου εδώ. Να σπάσουμε όλα αυτά και πάρουμε και κάνα seed και μπορεί αργότερα να κάνουμε και λίγες φάρμες. Έφυγε. Και εσύ και φύγατε κι εσείς και θα είναι το ροζ σπίτι, το πορτοκάλι γίνεται. Για αρχή δεν θα είναι και το πιο μεγάλο σπίτι. Δεν θα είναι και το πιο μεγάλο σπίτι, απλά το λέω από τώρα να μας εξήγουν έτσι. Και βάζω που να είναι stack και βάζω ξέρω εγώ που να είναι ακριβώς έτσι. Λοιπόν, το σπίτι είναι ένα βαθμό. Εκεί ήσαμε 1, 2, 1, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4 στάκα, 1, 2, 3, 4 και από την άλλη 2, 3, 3. Λοιπόν, έχουμε διέστηση ότι αν πέσω τώρα δεν θα ξανασηκωθώ. Ναι. Και δεν πειράζει, χτίζω και το τείχος. Χτίζω και το τείχο τώρα. 2 σε 1. Χτίζω και το τείχο και κατεβαίνω. Θα αρχίσουμε να πεθαίνουμε από την πείνα. Και θα πάμε για εξερεύνηση φαγητού σε λιγάκι.
Και ο πρώτος στίχος είναι έτοιμος. Παπ, παπ, παπ. Παπ και παπ. Και παπ, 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 παπ. Έχουμε ακόμα και άλλα 11 ξύλο. Ωραία, 11 επί 4, 44. Έχουμε ακόμα ξύλα. Ωραία. Περιμένετε να μην φύγουμε κιόλας. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Άλλη μια γραμμή. Και μας έρχεται ακριβώς. Ξέρω εγώ το τελευταίο μου το αξιοποίησα. Τρελά. Δεν πειράζει. «20 και 24, 44». Σας θα το είχα πει πριν. Ο νουμπάς του να χτίζει σπίτι εγώ. Εντάξει. Έχω αφήσει κάποια κανονικά δέντρα για να φτιάξω μια κανονική πόρτα. Κάτσε. Μήπως το βγάλω μικρό. 1, 2, 3, 4. 5 άλλο ένα. 6. Ήρθε και ωραία. Και φύγαμε. Λοιπόν. Να πάμε και κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5. Ωραίος. Και μετά πάμε από κάτω και κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5 και μετά πας από πίσω και κάνεις αντίο. Τέλεια. Παπ, παπ, παπ και παπ. Έχει μείνει μία, άλλη μία από εδώ. Και άλλη μία από άμα μαζέψω λίγο wood. Ναι, λοιπόν, μισό λεπτάκι να τελειώσουμε λιγουλάκι το σπίτι. Σου φαίνεται ότι κάτι είναι... Όχι, εντάξει. Απλά εδώ. Και εδώ. Χιουπ, μέγα, ψηλό σπίτι. Δεν έχει και ροφή, ξέρω εγώ. Λοιπόν, 100 χρόνια αργότερα, το βίντεο για το σπίτι ξέρω εγώ τραβάει μόνο λοιπόν και ωραία.
Και πάρα πολύ... Αυτό τώρα μόλις άνθησε μπροστά μου. Ναι, κάτσε, να μην πέσουμε, συμβουλεύω. Cooked, δεν έχουμε τίποτα, να μαγειρέψουμε. Να μαγειρέψουμε. Λοιπόν, περίμενε, όπως άλλο, συγγνώμη. Νόμι και αυτά, λοιπόν, συγγνώμη, προσπάθησα να δω τις συνδεταγμένες μου. Δεν πειράζει. Να πάμε όλα ίσια και δεν θα ξέρουμε πού. Για τελεία βρήκαμε κάποια κοτόπουλα και θα σκοτώσουμε 2. Άρα Δε καλή. Δεν σκοτώνει και το απολαμβάνω κιόλας. Είτε και στη δική πλευρά. Τουλάχιστον δεν θα ψοφήσουμε από την πείνα. Ωραία, εντάξει. Άμα μαζέψω εγώ και αρκετά αυγουλάκια. Αυτό με ξέρετε, παιδιά, τι σκέφτομαι. Θα μπορούσαμε να φτιάξουμε μια φάρμα. Δεν είναι και ωραίο. Πήγε ένα κοτοπουλάκι. Κοτοπουλίνο, μη πέσετε. Μη πέτετε. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν. Θα βάλω λιγάκι τα αυτά εδώ να ψήνονται. Αυτά εδώ να ψήνονται. Συγγνώμη, είμαι λίγο άρρωστος. Εντάξει, δεν είμαι. Απλά έχω αλλεργία. Λοιπόν, και ήσαν την όλη από εκεί. Λοιπόν, έφτασε να κλείσουμε. Και τώρα θα πάμε να μεταφέρουμε το crafting table. Αυτό δεν μπορώ να το μεταφέρω. Ωραία. Πήρα το crafting table. Και το βάλουμε εδώ. Και εμείς φωνάρουμε τέρατα. Θα βάλουμε και 2-3 πραγματάκια εδώ. Από εδώ, να κάνει και ντεκόρ. Ωραία. Και να κάνει και ένα ντεκόρ εδώ. Και 1 και 1-2. Πάμε που καλά, εντάξει. Και από την άλλη μεριά απ' έξω έτσι. Εδώ και εδώ. Ωραία, ωραία, ωραία. Όλα ωραία και τελείωσαν και οι κόντες. Λίγο γρήγορα. Οφείλω να το ομολογήσω. Και εδώ. Και εδώ. Και να κόψουμε λίγο αυτό εδώ το ξύλο για να φτιάξουμε μια πόρτα και μετά να κλείσουμε λιγάκι το επεισόδιο. Εδώ, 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 εδώ και εδώ.
Θα περιμένουμε να πέσει και θα πέσουν τα φύλλα του και θα πάρουμε και άλλα να κάνουμε και άλλα τέτοια δεντράκια. Λοιπόν, τι σαν πήρα. Λοιπόν, τώρα θα φτιάξουμε λίγο και την πόρτα. Όλα χάλια τα έκανα. Τελεία λοιπόν, και η πόρτα θα πάει εδώ. Μπαίνουμε, βγαίνουμε, μια χαρά. Ακόμα μια τελευταία πινελιά, μισό λεπτό. 2, 3, 4, 5, 5 μισό λεπτό να μαζέψουμε άλλο λίγο ξυλό και θα επιστρέψω αμέσως. Καλά, όχι, θα το κλείσω. Πάμε. Να ξαπλώνουμε όλοι κάτω πάνω στη ζεστή δυνάμω και να παίζουμε όλη μέρα σαν παιδιά. Είναι τραγούδι που κάνουμε εμείς τώρα εδώ σε αθλητικό σχολείο μας. Λοιπόν. Και τώρα εδώ στο crafting table παίρνουμε αυτό και κάνουμε και και 20, 30 θα φτάσουν άντα. Επειδή θα μας πάρει κανένα χρόνο και δεν το θέλουμε αυτό, θα φτιάξουμε τώρα ένα φτιάρι. Και τέλεια. Για να πάμε λίγα πιο γρήγορα. Εδώ. Εντάξει. Λοιπόν. Ωραία. Χαπ. Και αυτό ήταν όλο το σημερινό βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε subscribe και like στο κανάλι μας.